Ya. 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 Abuelina. Eso está en la clase. ¿Qué? ¿Qué? Más el dos y el trimer. Hay que poner motos. ¿Qué más le quiero? ¿Pata? Hey, meatball. No, es que se va a hacer. Es que se va a hacer. Και σας έχουμε φωνάξει σήμερα μια πάρα πολύ για μια συνέντευξη, φυσικά σε κάποιο μπορεί από συνέντευξη, για μια πολύ καλή κυρία η οποία έχει σπουδάσει παρακαλώ στο Harvard. Ναι, που... και είναι πάρα πολύ σοβαρή. Δεν είναι. Είναι παιδί μου, έχει σπουδάσει, είναι. Έχει κάνει μεταπτυχιακό στην. Κοινωνιολογία και παιδοβιολογία κοινωνική και θεραπευτική ναυτική. Γενικά είναι ναι. Πολύ. Είναι πολύ. Ναι. Δεν καταλαβαίνω. Προέρχεται από μια πάρα πολύ πλούσια οικογένεια, η οποία έχει γενιές και γενιές καράβια. Δηλαδή, πώ λέμε, κόρη του Ωνάση, κάτι τέτοιο, δισεκατομμυρίου γονεί ναι, τη. Σπούδαζε στο εξωτερικό. Στο Harvard έκανε ένα μεταπτυχιακό και τώρα δουλεύει σε μια μεγάλη εταιρεία ως γραμματέας. Λοιπόν, ας την υποδεχτούμε. Παρακαλώ, περάστε. Καλησπέρα, κύριε. Το όνομά σας. Με λένε Λόλα. Λόλα είναι. Είναι το ψευδόνυμό σας ή το κανονικό σας όνομα? Φυσικά το δικό μου. Και πείτε μας, πόσο χρόνο είστε? Η ηλικία μου δεν λέγεται. Μάλιστα. Μπορείτε να μας πείτε τι ακριβώς έχετε σπουδάσει? Πολλά. Όσο? Ας σπουδάσω. Όσο? Σε είπατε η κυρία πριν. Εσείς δεν με ξέρετε να μας το πείτε πιο... εσωτερικά. Αυτά... ναι. Καταρχάς είμαι μια κυρία πολύ σοβαρός τύπου και ποτέ δεν είμαι πως θα το εξηγήσω κάπως πολύ, ναι. Λοιπόν, ήθελα να σας ρωτήσω, τόσα χρόνια που σπουδάζετε σε όλα αυτά τα πανεπιστήμια, σας έλεγε ποτέ να χρειαστεί να... Τι? Σας έλεγε ποτέ, λέω, να χρειαστεί να χρησιμοποιήσετε όλες αυτές τις γνώσεις τις οποίες έχετε διδαχτεί όλα αυτά τα χρόνια σε όλα αυτά τα πανεπιστήμια και σχολεία? Φυσικά. Πάντα είμαι αναγκασμένη να δίνω τις δικές μου πληροφορίες. Θα βλέπω που βρίσκεται το αστείο. Σας λένε κάτι από το κοντρόλ. Το λέτε σε μένα. Όχι, τέλος πάντων, εγώ παντού πάντα δίνω τις πληροφορίες μου. Γιατί με... πώς να το πω, με πιστεύονται πάρα πολύ. Λοιπόν, επίσης θα ήθελα να σας ρωτήσω, έχετε κάνει μήπως, εκτός από όλα τα οικονομολογικές σπουδές που έχετε κάνει σε οικονομία, μάρκετινγκ και επιχειρήσεις, είχατε ποτέ από μικρή σκεφτεί, ας πούμε, να γίνετε ακόμα δικηγόρος? Ποτέ δεν έπεσα σε τέτοιες κατώτερες δουλειές. Και τι δουλειά κάνετε τώρα? Εντάξει, κάνω πολλές δουλειές για να ικανοποιήσω το σώμα μου και την εκφράση. Και την εκφραστικότητά μου. Αυτό. Δηλαδή, μπορείτε να μας φέρετε ένα παράδειγμα? Ας πούμε, δεν δουλεύετε στην εταιρεία του πατέρα σας? Φυσικά, μόνοι μου να έχω κληρονομήσει. Είναι να λεβόμουν. Είναι να λεβόμουν.
πήγαινε με την κάμερα, ο κάμερα μόνο του είχε σπάσει το πόδι του. Και φέραμε την καπαρίστρια για να μας κάνει τον κάμερα μας. Έχουμε εδώ την κυρία Λόλα Λολίδου. Γιατί είναι τελείως λόλη η γυναίκα. Για να το πούμε στην άλογο, GDP, K. Λοιπόν, και μόλις μας... η οποία μας μιλάει για το επαγγελματικό της γούστο, της δουλειές. Και θα δάμε επίσης κυρία αλλά για σένα μπορεί να γίνεις και το Λάμπρα. Και για σένα σε βλέπω πολύ. Λοιπόν, κυρία Λάμπρα, λοιπόν. Λοιπόν, θα θέλαμε επίσης να μας μιλήσετε για το χτεσινό θέμα. Ήταν απέσιο. Παρακαλώ. Ξέρετε, ήταν πάρα πολύ καλό να με φαίνετε κάθε μέρα στην εκπομπή. Ναι, και χάκερ μαλάκας ήταν. Τελικά. Λοιπόν, ναι. Και θα θέλαμε επίσης να μας πείτε αν συμφωνείτε με το ηλεκτρονικό έγκλημα και την... Όχι, βασικά. Ξέρετε, δεν κάνει. Εγώ δουλεύω σπορτ. Αλλά μην το βγάλετε παρά έξω, θα με τα κόψετε. Δουλεύω σπορτ. Από πόσα χρόνια κάνετε αυτή την εξέλιγμα? Θέλετε να πείτε ότι είστε ιερόδουλοι? Δεν είμαι ιερόδουλοι, απλά το κάνω πολύ σάντες. Και με πληρώνω. Ιερόβουλη. Δεν είμαι ιερόβουλη. Απλά το κάνουν πολλούς άντρες και με πληρώνουν. Ιερόβουλη. Δεν είμαι ιερόβουλη. Απλά το κάνουν πολλούς άντρες και με πληρώνουν. Αυτό λέμε, ιερόβουλη λέγεται αυτή. Να ξέρετε. Δεν είμαι ιερόβουλη. Κάτι άλλο θα κάνω. Αλλά μετά θα τρώει ο παρτενέρ μου.
Είναι χορτάκι από άλλο. Τώρα, σχετικά με το προηγούμενο θέμα, το σχάκι. Ναι. Θέλετε να πείτε, δηλαδή τι πιστεύετε για το σχάκι. Σας είπα ότι είμαι πουτάνα. Από το διαδίκτυο, συνέχεια με πάρα πολλούς. Και έτσι έχω πολλά από τι. Και από το ίντερνετ, άρα δεν έχω κανένα πρόβλημα για αυτές. Αλλά που λέτε, μια μέρα μπαίνω στο φουμπού μου. Ναι, στο Facebook για όσους δεν ξέρουν. Είμαι στο φουμπού μου καλά και ωραία. Και μου λέει μια φίλη μου, φίλη μου τώρα και αυτή η Τσοντόβια, above me. Ξαφιά σειρά, έτσι, γερό, τις κλασικές. Τι είναι αυτό. Το πόρνι στα αρχαία ελληνικά. Αχ, είμαι Ιερόπολη. Αχ, καλά τι ελληνικά. Για το σύνολο της ελληνικής δεν είναι. Δεν είναι άλλο να δείχνουμε. Λέω, εσύ είπε το κοντρόλ, λέει ότι είχε κάνει το κοντρόλ. Αυτό, τέτοιο μας ειδοποιούν ότι κάνει. Αλλά δεν είχε κοντρόλ. Έτσι, έτσι, έτσι. Όχι, πέρα λίγο πιο... Αυτό. Δεν φέρει που είχε και στην εκπομπή, δεν φέρει πάντα. Ότι και καλά, κάποιος της έστειλε μήνυμα από το δικό μου φουμπού. Και κατάλαβα ότι δεν θέλω να μιλήσει καθόλου. Ποιο! Το βοηθάμε αυτό το πράγμα στο Facebook. Να μπαίνουν χάκερ, κράκερ, σαν τα κρακεράκια είναι. Τα μπισκότα δεν ξέρετε. Ναι, μην τα τρώμε, δεν ξέρω τα κάνετε. Δεν τα τρώω, δεν τρώω, είναι παρτενέρ μου. Εγώ τρώω άλλο φρούτο. Η Σβελτάνη πουτάνα, είναι καλή κοπέλα. Αφού είναι πουτάνα, και τι κάνετε. Ωραία. Είναι κολλητή σα ή έχετε γενικά ιδιαίτερο. Κολλητή, όχι, έχει κολλητή και έχει και πίσω κολλητό. Δηλαδή, η κολλητή πίσω κολλητή. Είναι κομμένα μου. Κι άλλο σκάνδαλο. Μην το χάσετε αυτό. Μην το χάσετε. Θα σας πληρώσω εγώ με λεφτά. Και δεν θα το βάλετε. Όποια άλλη θέλει. Λοιπόν, ήθελα να πω τώρα στο κοινό μας. Ναι. Να δούμε και πόσες προβολές θα κάνουμε. Από το Facebook. Μην κοροϊδεύετε, έτσι. Α, οκ. Ναι, το Hey Meatball. Τι θέλω να πω. Hey Meatball, που σημαίνει... Επεισόδιο 2. Hey και φτε. Και οφτε. Και οφτε. Τα βλάχικα, παρακαλώ. Ούτε καν ελίκα. Ωραία. Από κάτω είναι η βάση. Ενώ εδώ είναι σκληρητικό. Ναι. Καλή διασκέδαση σε όσους το δούνε. Θα φώνε να σας αρέσει. We wish you a... Τι είναι το φακό με ένα μάν κοιμήθηκε? Λοιπόν, τώρα θα πάμε σε ένα διάλειμμα. Διασμητικό διάλειμμα. Τι έχετε? Στην... Βασικά, θέλω να σας πω ότι τελικά θα τελειώσουμε ότι θα γίνει η διακοπή της επεισοδίου αυτού. Hey, Meatball. Οκ, yes, το δύο. Meatball. Τελειώνει για σήμερα. Και θα σας δούμε στο επόμενο. Ευχαριστούμε που μας είδατε. Γεια σας!